Στο γήπεδο Φράγκιο της Μάνδρας, ο Μανδραϊκός έχει αντιμετωπίσει τον Εθνικό Πειραιά για την πέμπτη αγωνιστική. Το τελικό αποτέλεσμα είναι 0-3 για την ομάδα του Εθνικού. Μαζί μας έχουμε τον προπονητή του Μανδραϊκού, τον Άκη Τζουμερκιώτη. Coach, ο λόγος εσάς να μας πείτε κάποιες σκέψεις σας για το σημερινό μάτς. Ναι, ήταν ένα πολύ κακό αποτέλεσμα για μας και μια πολύ κακή εμφάνιση. Ξέραμε από πριν ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια ομάδα η οποία έχει θέσει ως στόχο τον πρωταθλητισμό. Μια πολύ καλή ομάδα. Όμως, εκτός από τον Εθνικό, είχαμε να αντιμετωπίσουμε και κάποια εσωτερικά μας προβλήματα. Διότι ξέραμε από την αρχή της εβδομάδας ότι είχαμε δύο τιμωρημένους και άλλους τρεις οι οποίοι είχαν σοβαρούς τραυματισμούς. Και όλο αυτό μας δυσκόλυσε πάρα πολύ στην προετοιμασία του παιχνιδιού και κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Γιατί αναγκαστήκαμε να παίξουμε τέσσερις ποδοσφαιριστές που δεν είχαν μέχρι τώρα συμμετοχή. Σίγουρα είναι μια δίκαια νίκη του Εθνικού. Δεν μπορούμε όμως να το αλλάξουμε αυτό. Μέχρι τώρα η αλήθεια είναι ότι δεν είχαμε δείξει αυτό όπως έκανα τα προηγούμενα παιχνίδια. Όμως σας αντιλήξα λίγο ότι παίξαμε με πάρα πολύ σημαντικές απουσίες. Με δεδομένο ότι τα παιδιά λοιπόν θα επιστρέψουν και με τις καλές εμφανίσεις μέχρι τώρα, εξαιρουμένου του σημερινού αγώνα, η ομάδα αισιοδοξεί ότι θα επανέλθει και θα κάνει και τη βαθμολογική συγκομιδή που χρειάζεται. Σαφώς, βέβαια, τώρα εμείς έχουμε το ρεπό μας και αυτό θα λειτουργήσει για καλό της ομάδας, διότι και οι τραυματίες θα επανέλθουν. Άρα, μιλάμε ότι η ομάδα θα ξαναγωνιστεί σε 15 περίπου ημέρες. Νομίζω ότι είναι γιατί μέχρι τώρα, τουλάχιστον τις 5 πρώτες αγωνιστικές, αν εξαιρέσουμε το σημερινό παιχνίδι, πόντως η ομάδα δεν έδειξε την εικόνα που είχε δείξει τα προηγούμενα 4. Ναι, νομίζω ότι είναι πολύ νωρίς ακόμα για να πούμε πράγματα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι η ομάδα θα μπορέσει σίγουρα στην πορεία να μαζέψει τους βαθμούς που χρειάζεται. Coach, ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.